άνοιγμά μου. 2, 1. Αρχίστε από το ίδιο σημείο. Όχι, όχι, άστες και μετά θα βάζουμε εμείς τη δύση μας. Επιστρέφουμε σε λίγο με τις μεγαλύτερες επιτυχίες. Club FM. Απριάννα. Και όχι, πρέπει να σηκώνει τη αλυσίδα. Βγάλτε κορδόνια. Καλά, άστα κάτω. Άστα κάτω. Εντάξει, αφήστε τα κάτω. Μαρία. Όχι, Για να εξασφαλίσετε εύκολα κάθε ανεπιθύμητη δουλειά στο αυτοκίνητο, ανασκευάζουμε την αποκλειστή του στο σπρέι. Μόνο σε 3 λεπτά. Τηλέφωνο 242-022-068. Δεν είναι πρώτος, μιλάει, παίρνει βαθμό. Μου δείτε ότι έχει πολύ χάσει, πρέπει να κάνω εγώ τον καπετάλι, ας πούμε, κάτω με την ρέκια. Ο καπετάλιος έχει όλους και δεν έχει όλους. Και πρέπει να φέρει κάποιος να φέρει. Α, εμείς το ξέρουμε αλλιώς. Εγώ το έκανα στην κατευθύνη αυτό και το έπαιζα ότι, ξέρεις, όταν κάποιος λέει θέλω να μου φέρετε 2 βρεσιόλια. Ωραία, εγώ κοιτάω. Εγώ. Έλα, δεν θέλω. Και 2 πάμε. Ρε, να χτίσαι και την κόρη σου. Μιχαέλα! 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 Ρε, Μιχαέλα! Μιχαέλα! Μιχαέλα, βγάλει την μπλούζα. Αλλά βγάλει την μπλούζα. Βγάλει την μπλούζα, βγάλει την μπλούζα. Αφήστε με, με τα δυο. Ναι ρε, θα σου πειράξει. Να βγάλω. Κωνσταντίνα! Να πάτε κοντά. Μιχαέλα, βγάλει την μπλούζα, ρε. Γιατί με τα δυο θα είμαι. Δεν είσαι μεγάλα, δεν έχεις πρόβλημα. Βγάλει το κολάν τότε, το πατελόνι. Το πατελόνι βγάλε, ρε. Με το βρακί θα είμαι. Μα με τα παιδιά θα είμαι, το βρακί θα είσαι, με κάτι πρέπει να είσαι. Γρήγορα, ρε, τελειώνει ο χρόνος, Μιχαέλα. Να μα είναι όλα τέτοιο. Μιχαέλα! 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ξεβρακώνεται! Εγώ το πάω. Βγάλε, τι βγάλε. Δεν μετράτε εσείς οι ίδιοι. Είσαι πολύ σεξι. Δεν μπορώ!